Σήμερα θα δούμε ένα λίγο σύνθετο εργαλείο για το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τις άδειες διάφορων ομάδων σε ένα εξελόφυλλο. Οπότε για αρχή έχουμε φτιάξει κάποιες ομάδες. Εδώ τώρα έχω βάλει κάποιους οίκους του Game of Thrones και τα άτομα που βρίσκονται στον κάθε οίκο και δίπλα έχουμε φτιάξει μια sorted list με unique items από το team name ώστε να βλέπουμε ποιες είναι οι ομάδες. Τώρα στην πράξη, σε μια πραγματική εταιρεία, πρώτα θα συμπληρώσει αυτός ο πίνακας με έτοιμες τιμές και θα παραχθεί οι σύντομες ομάδες δεξιά. Εδώ η υπόθεση είναι ότι κάθε άτομο ανήκει μόνο σε μια ομάδα, αλλιώς θα γινόταν λίγο πιο σύνθετο. Και τι ιδιαιτερότητα έχουν αυτές οι ομάδες? Έχουν κάποιες αργίες στα μέρη τους, ας πούμε στο Game of Thrones έχουν αυτές τις αργίες και στην Ελλάδα έχουμε αυτές τις αργίες. Θα δούμε πού θα τις χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια. Τώρα, στη συνέχεια τι φτιάχνουμε? Έχουμε φτιάξει ένα calendar που είναι ένα table, ένα δομημένο table, στο οποίο έχουμε παράξει τις ημερομηνίες όλου του 25 και δίπλα είναι φόρμουλες οι οποίες διαβάζουν αυτή την πρώτη στήλη για να παράξουν τα μέρη που θέλουμε σε κάθε περίπτωση. Για να δούμε αν είναι Σαββατοκύριακο, χρησιμοποιούμε αυτήν εδώ τη function με το 2 να καθορίζει ότι ξεκινάει από 1 Δευτέρα και ούτω καθεξής μέχρι 7 Κυριακή. Οπότε ό,τι είναι μεγαλύτερο του 5 είναι Σαββατοκύριακο. Έπειτα κάνουμε ένα ματσάρισμα της ημερομηνίας με τον υποπίνακα που είδαμε προλίγου, εδώ με το date του, αυτός εδώ ο πίνακας ονοματίζεται Goat Holidays και αντίστοιχα αυτός εδώ ο πίνακας ονοματίζεται GR Holidays. Οπότε στο ένα βλέπουμε πού είναι οι αργίες στην Ελλάδα και πού είναι οι αργίες στον κόσμο του Game of Thrones. Έπειτα έχουμε το κύριο σημείο εισαγωγής πληροφορίας. Εδώ τώρα έχω βάλει παντού μισές ή μία ημέρες για να έχουμε δεδομένα, μπορούμε να φιλτράρουμε πιο γρήγορα και μάλιστα εδώ τα ονόματα τα έφτιαξα ακριβώς όπως ήταν στις παραμέτρους, εδώ μπροστά. Οπότε όταν ήμουν έτοιμος πήρα αυτή τη λίστα και την έκανα paste στην λίστα εδώ για να είναι διαθέσιμη. Και έπειτα έχω κάνει αυτός είναι ένας δομημένος πίνακας, απλά έχω κρύψει το filter στην εμφάνισή του, δηλαδή τα κουμπάκια αυτά, και εδώ αν θα δείτε υπάρχουν οι ημερομηνίες κρυμμένες από πίσω. Οπότε εδώ έχω βγάλει τα φίλτρα, είναι ένας δομημένος πίνακας, όταν θα έρθει καινούριο άτομο μπορεί να μπει στο τέλος κάτω-κάτω, αντίστοιχα και στο τέλος κάτω-κάτω στις παραμέτρους. Οπότε, εδώ τι έχουμε? Έχουμε ένα data validation, στο οποίο έχω βάλει ή 0,5 ή 1 σαν τιμές και υπάρχει και η κενή τιμή που είναι όταν είναι άδειο. Οπότε εδώ καλούνται όλοι οι εργαζόμενοι να βάλουν τις ημέρες άδειας τους. Τώρα, υπάρχουν κάποιοι χρωματικοί κώδικες που έχουν χρησιμοποιηθεί εδώ. Αν θα πάμε στο conditional formatting, θα δούμε ότι έχω γκρι για τις περιπτώσεις που ισχύουν και οι δύο συνθήκες, δηλαδή είναι και holiday για το GR και holiday για το Game of Thrones, και έχουμε μπλε για το GR και πορτοκαλί για το Game of Thrones. Και κάνει affect όλα τα κελιά του πίνακα μας αυτού. Τώρα, εδώ υπάρχει μια δυναμική κατάσταση. Αν θα θέλαμε να δούμε μόνο τις ελληνικές αργίες, θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το τριγκεράκι false και βλέπουμε ότι άλλαξε το χρώμα της πρώτης στήλης. Ή αν δεν θέλουμε να δούμε καθόλου τις αργίες, μπορούμε να κάνουμε και αυτό το τριγκεράκι false και να μην υπάρχει καθόλου χρώμα. Αντίστοιχα, αν βάλουμε μόνο το ένα και με το που βάλουμε και το δεύτερο, αρχίζουν και γίνονται γκρι όπου υπάρχουν τομές. Τώρα, από πάνω έχω χρησιμοποιήσει κάποιες 4 spill functions για να μην χρειαστεί να βάλω τις τιμές στο χέρι και έχω κάνει ένα transpose για να μου τις φέρει σε οριζόντια διάταξη και κάνω filter το πίνακα του calendar που είδαμε πιο πριν, αυτόν εδώ, και μάλιστα τη στήλη date, κρατώντας μόνο ό,τι δεν είναι weekend. Γιατί δεν θέλω να φέρω σε αυτό το πίνακα τα Σαββατοκύριακα. Είναι τσάμπα χώρος
που χρησιμοποιείται. Άρα εδώ βλέπουμε Δευτέρα, Πέμπτη, Παρασκευή και αμέσως ξεκινάει Δευτέρα, Τρίτη και ούτω καθεξής. Άρα στην από κάτω γραμμή έχουμε την ίδια φόρμουλα και στην παρακάτω. Το μόνο που αλλάζει είναι ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζουμε τα στοιχεία μας. Οπότε κάνουμε ένα Ctrl A σε κάθε περίπτωση. Δηλαδή όταν πιάνω αυτό το κελί κάνω ένα Ctrl A, πιάνει όλο το spin range, δεν χρειάζεται να τρέχω σε όλα τα κελιά. Και εδώ έχουμε year. Και έχω βάλει ένα header 13 και ούτω καθεξής. Στην αντίστοιχη από κάτω περίπτωση είναι month και από κάτω είναι DDD για day. Και στο τέλος έχουμε DD για να μας φέρει αριθμητικά την ημερομηνία. Οπότε έτσι, εκτός πίνακα, φέρνουμε την πληροφορία που θέλουμε για να βοηθήσουμε τον χρήστη να διαβάσει. Επιπρόσθετα, στην τελευταία γραμμή έχω βάλει ένα conditional formatting, το οποίο μας λέει ότι αν η τιμή, γιατί εδώ πέρα από πίσω κρύβεται το full date, αν λοιπόν το full date που είναι το β4 και μεταφέρεται προς τα δεξιά είναι συμπλην 5 μέρες από το σήμερα, τότε κάντο μου μπλε. Άρα βλέπουμε εδώ σήμερα έχουμε 8 Δευτέρου, κρύβεται το Σαββατοκύριακο, οπότε μου φέρνει 4 μέρες πριν και 3 μέρες μετά. Άρα στο σύνολο θα βλέπουμε γύρω στις 7 ημέρες. Οπότε με αυτό έχουμε και ένα visual effect, στο οποίο μπορεί εύκολα να δει κάποιος που θέλει να καταχωρήσει πού βρίσκεται και να πάει στον αντίστοιχο μήνα ή να καταχωρήσει την επόμενη εβδομάδα. Εδώ αντίστοιχα έχει γίνει και ένα freeze panes στην πρώτη γωνία, ούτως ώστε να κρατώνται τα ονόματα και οι ημερομηνίες σταθερές. Τέλος, υπάρχει και ένα filter για κάποιον ο οποίος θέλει να επιβλέψει τη διαδικασία και να δει αν όλα έχουν γίνει σωστά, όπου εδώ λοιπόν στο filter επιλέγουμε δύο τιμές. Η πρώτη τιμή είναι μια ημερομηνία που θα διαλέξουμε και εδώ πρακτικά βλέπουμε ένα 20ήμερο που νομίζω ότι είναι αρκετό για την άσκησή μας. Αν κάποιος θέλει να το αλλάξει μπορεί να αλλάξει απλά αυτή την τιμή σε 10, 20, 30 και να έχει μια αντίστοιχη εικόνα, δηλαδή αν βάζαμε 10 εδώ μειώνεται το πλήθος, αν βάζαμε 20 όπως ήταν πριν επανέρχεται και ουσιαστικά δεν κάνει τίποτα άλλο από το να μας φιλτράρει, να κόβει κάποιες μικρότερες φέτες δηλαδή, από τον μεγάλο πίνακα για να μπορέσουμε να δούμε ανά ομάδα, αν κάτι πάει στραβά ή αν κάτι θα πρέπει να αναδιατάξουμε σε περιπτώσεις Χριστουγέννων κτλ. Τώρα, αντίστοιχα εδώ, οι τιμές έρχονται από ένα data validation με Alt-DL από το calendar. Το calendar που είδαμε προλίγου, σε list μορφή. Και αντίστοιχα εδώ, στο Alt-DL, έχουμε, επειδή έχω κάνει merge τώρα, ίσως πρέπει να το αφαιρέσω και να κάνουμε ένα Alt-DL, να μας δείξει ότι όντως χρησιμοποιεί την unique team. Θα το ξανακάνουμε merge. Ωραία, για να συνεχίσουμε την άσκησή μας. Οπότε εδώ έχουμε το φιλτράσμα. Τώρα πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Εδώ έχω διαλέξει την πρώτη στήλη και απλά την έχω φορμάρει ως DDD, DDMM, YY για να μου το φέρει σε αυτή τη μορφή που νομίζω ότι είναι ευανάγνωστη, μας δείχνει μια ένδειξη της ημέρας και την πλήρη ημερομηνία και αντίστοιχα σε όλη την υπόλοιπη σελίδα έχω βάλει ένα formatting της μορφής 0,0 ερωτηματικό που σημαίνει αν είναι θετικός αριθμός δείξτε μου στη μορφή με ένα δεκαδικό ψηφίο και αγνόησε τα μηδενικά για να μην μας φέρει τα μηδενικά από το filtering. Πώς δουλεύει όμως αυτή η spill function που είναι από ένα κελί και μόνο εδώ στο α5 και κάνει spill σε όλα τα υπόλοιπα. Αν κάνουμε expand τη στήλη, εδώ έχω φέρει κάποια ορίσματα. Στην αρχή έχουμε φέρει σαν όρισμα τα ονόματα, όπου δεν κάνουμε τίποτα άλλο από το να φιλτράρουμε όλα τα resources μας με τα resources που έχουν team name ίδιο με το filter name. Γι' αυτό μας χρειάζεται και το πρώτο sheet με τις παραμέτρους που έχουμε ορίσει εδώ. Και αυτός εδώ ο πίνακας είναι ο GOT resources.
όπου μας δείχνει τη συσχέτιση πρακτικά ονόματος και ομάδας. Ξαναγυρνώντας πίσω, αυτό λοιπόν μας παράγει τα ονόματα με τα οποία θα πρέπει να φιλτράρουμε. Εδώ λοιπόν φτιάχνουμε ένα υποπίνακα, ο οποίος φιλτράρει όλο το vacation log με, αυτή είναι τώρα μια σύνθετη αλλά πολύ συνήθις χρησιμοποιούμενη φόρμουλα, στην οποία λέμε μάτσαρέ μου τα vacation log name με τα names που έχεις από πάνω και θα μου κάνεις ένα match type 0. Αν φέρει αριθμό, σημαίνει ότι έχει κάνει match. Άρα εδώ θέλουμε να κρατήσουμε τον αριθμό αυτό και αν είναι αριθμός το κρατάμε. Αν είναι error, πρακτικά μας φέρνει false και αγνοούμε εκείνη τη γραμμή. Οπότε έπειτα φτιάχνουμε ένα date range βάσει των φίλτρων που θέλουμε στη συγκεκριμένη άσκηση. Άρα εδώ filter start, filter len συν 1 για να έχουμε όλη τη διάρκεια, να περιέχει και τα άκρα δηλαδή του διαστήματος και θέλουμε να μας το κάνει σε γραμμές και να ξεκινήσει από την ημερομηνία 15 Δευτέρου στην προκειμένη περίπτωση και να τα φέρει σε μια μορφή κειμένου πλέον, γιατί επειδή ο πίνακας που έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ στο vacation log είναι δομημένος πίνακας του Excel, πλέον αυτές τις τιμές είναι text και δεν είναι date, εκείνο το πενταψήφιο νούμερο που χρησιμοποιεί το Excel. Άρα το κάνουμε αυτό σαν workaround και έπειτα κρατάμε μόνο τα date headers, φέρνοντας τα headers του vacation log. Εκεί βέβαια θα μας φέρει και την πρώτη τιμή που είναι η τιμή name, εδώ, αυτή, πέρα από τις τιμές της ημερομηνίας σε μορφή text και έπειτα επιλέγουμε τις κολόνες. Τώρα, πώς επιλέγουμε τις κολόνες? Ματσάρουμε τα headers που δημιουργήσαμε με το date range που έχουμε. Αν μας βγάζει error, δηλαδή non-applicable, θα βάλουμε την τιμή 1, που εδώ εκμεταλλευόμαστε το ότι στον πίνακά μας η τιμή 1, η κολόνα 1 είναι αυτή εδώ και άρα όλες οι υπόλοιπες 39, 40, 41 και ούτω καθεξής που θα μας φέρνει εδώ σαν στήλες είναι η συνέχεια τους, οπότε θα έχουμε 1, 39, 40, 41, 42, οπότε εδώ για να τα φέρουμε σε αυτή τη σειρά κάνουμε και ένα sort με unique. Το unique το κάνω επειδή θα είχαμε πολλά αποτελέσματα που θα ήταν non-applicable και θα αντικαθίσταταν με την τιμή 1. Εδώ λοιπόν τα διώχνουμε όλα τα 1, τα κάνουμε μία τιμή και έχουμε 1, 39 κτλ. Άρα εδώ είναι οι στήλες και τέλος, για να φέρουμε στη μορφή που θέλουμε τον πίνακά μας, έχουμε ένα vertical stack δύο πραγμάτων. Το πρώτο δεν είναι τίποτα άλλο από τα headers που είχαμε χρησιμοποιήσει και το δεύτερο είναι να διαλέξουμε τις στήλες από τα filtered data. Ποιες στήλες? Τις στήλες που φιλτράραμε εδώ. Για να το κάνουμε πιο ορατό, ας πούμε κομμάτια της φόρμουλας θα μπορούσαμε να τα δούμε. Είναι εδώ. Αυτή ήταν η μορφή των headers που χρησιμοποιούσαμε, οπότε έτσι δουλεύει αυτή η φόρμουλα. Το αρχείο αυτό θα το ανεβάσω στο GitHub και θα το βρείτε στα σχόλια, στο description του βίντεο.